Άρα γιατί τη λέγανε Άγιο. Σαν χαμουργείο παρά. Που δίνει και αυτό το πεδάργυρο και βρέθηκε σε τεράστιες ποσότητες και στα δανειστικής αλλά και εξορυγμένους από τους αρχαίους βλεπόμενες εκβολάδες στα μπάζα. Δηλαδή, επειδή οι αρχαίοι δεν τον χρησιμοποιούσαν για την παραγωγή του πεδάργυρου, ανοίγοντας τη ζωά, τον έπαιρναν μαζί με τα πόβια στο εξωτερικό της θάλασσας και σχηματίστηκαν εδώ εκατομμύρια τόνοι εκβολάδων, οι οποίες τα νεότερα χρόνια με την ίδρυση της ελληνικής εταιρείας, ειδικά σε αυτόν εδώ το χώρο που ήταν τα πλυντήρια, τα περίφημα πλυντήρια της ελληνικής εταιρείας, ερχόντουσαν από το βουνό αυτές οι εκβολάδες και εδώ το εκπληκτικό αυτό συγκρότημα που υπήρχε και το οποίο πλέον έχει γκρεμιστεί και εμείς γι' αυτό ήρθαμε σε αυτό εδώ το κτηριάκι για να σπίσει και απορία, για να σώσουμε το μόνο δείγμα που είχε μείνει από αυτό το συγκρότημα που ήταν το θηρορείο του. Και είναι ένα ιστορικό κτίριο γιατί η πρώτη λάμπα ηλεκτρική που άναψε στην Ελλάδα άναψε ακριβώς εδώ, σε αυτό λοιπόν το τεράστιο συγκρότημα επεξεργαζόταν 1000 τόνους εκβολάδων το 24ωρο. Για να σας δώσω το μέγεθος του όγκου των εργασιών. Από αυτές τις εκβολάδες λοιπόν βγάζαμε μεταλλεύματα. Βέβαια αυτό το μετάλλευμα το οποίο κυρίως κυνηγούσαν και οι αρχαίοι και οι νέοι μεταλλορίκοι ήταν ο Γαληνίτης, ο Αργυρούχος Γαληνίτης και ο Κερουσίτης, ο οποίος είναι μια διαφορετική μορφή του Γαληνίτη. Αυτό το ρηχτό είναι βαρύ, περιέχει πολύ μολύβι μέσα. Βέβαια οι πατεράδες μας το λέγανε με το όνομα έτσι βαρύ Γαλένα γιατί πονούσε, επειδή είχε πάει κόσμο και